Οι άλλες πήραν τις μαντήλες και τις βάλανε έτσι. Εμένα επειδή με πήγε ένα άσπρο πράγμα έτσι, λέει, και καλά με πήγε. Εκείνο με τα φουντάκια. Πάρε και εσύ τα μωρά σου, τι ωραία. Ποιος το πολλά πλακάρεις, μόνο για αυτό είναι. Αφού σου είπα θα έρθω, θα έρθω. Στο γήπεδο θα πω. Στον εθνικό ύμνο πρέπει τι. Τώρα γύρισα και λέω θα πω κατευθείαν στο μεταξύ της πατέρα του κινητό μου και δεν μπορούσα να σε πάρω τηλέφωνο γιατί τώρα το τηλέφωνο μου το άκουσε. Άντε καλά, δεν πήρα. Πά να δεις Ισπανία, Ιταλία. Φιλιά. Δεν πρέπει να είναι και αυτός εκεί. Όχι, η άλλη ομάδα. Θα πεις μόνο αλλαγή θα το βάλει, από ό,τι φαίνεται. Έτσι είναι δεκά. Είμαι στον πάγκο για την ώρα. Δεν μου λες Ιωάννα, ο Μινάς πόσα λεπτά έπαιξε. Είναι θέμα τακτικής της ομάδας. Πόσα λεπτά έπαιξε. Ναι. Θα βάλω τον Παναγιώτη για να πιάσει το μήνα να μην αρχάσουν. Καλά μωρή, χώρες σου πού είναι. Περίμενε πρώτα να δεις, θα σιγουρευτείς. Η μία είναι στη βιβλιοθήκη, δίνει αύριο μάθημα. Πότε δεν γίνεται. Εν τω μεταξύ της αρέσει το ποδόσφαιρο, του όποτε βλέπει ο Παναγιώτης μαζί. Ρε μπαμπά, εκείνη τη μέρα έφυγε. Και τώρα πάλι με λέει το καημένο. Τι δίνει αύριο. Δεν ξέρω. Γιατί διαβάζει και για την Τετάρτη και δεν ξέρω. Διάβαζε και για την Παρασκευή όλα μαζί. Τώρα αύριο τι θα δώσει και ξέρω. Έλα, μπορεί να παίξει. Δεν ξέρεις, ακόμα δεν είναι ο τερματοφυλακάς. Παίξουν όλοι καλά, δηλαδή να παίξουν Άλλο αυτοί. στο πρώτο ημίχρονο, ούτε. Α, για το ναι. Ναι, δεν είναι, γιατί είναι μόνο οι παίκτες. Είναι, το έπαιξαν το κίτρινο. Α, πήγε σε άλλη. Έπαιξαν το κίτρινο. Θα παραγγελσω εδώ, κάτι. Άρα εγώ χάνω. Άρα εγώ. Θα το δεις μετά μισή. Όχι, θα πεις ήρθα. Θα δείξουμε. Ναι, θα δεις την κασέτα. Εγώ το βλέπω. Πρώτη φορά που πήγαινε ο κατάλογος και δεν έκανε αναισθησία. Κάτι πιο ψηλά δεν είχατε πραγματικά. Πιο καλά βλέπουμε από εδώ. Έλα από εδώ πάει. Ορίστε, ρώτα του τι δίνει. Τι κάνουμε καλά έτσι. Αύριο λέω δεν ξέρω πόσο παιδί να πέσει. Περιοδολογία. Τι δεν δίνεις. Περιοδολογία. Άντε με το καλό. Τα θέματα πέστε να σώσει. Όλα σώσει. Γιατί τα καλά τα λέμε. Μέσα να δεν μπούμε, θα τρέχουμε. Εγώ ήταν στον κατάρκες εξίσου. Εμείς ζητάει πρόσωπο τόσο καλή. Μπράβο. Τι καλά την πήρα η αγκαλιά την μπάλα. Πάντως στην κατοχή τους την έχουνε. Ώρα τώρα. Δεν παρακολουθεί. Τι σας φαίνεται. Δεν είναι κάτι να Και έβαλαν και οι πολίτες. Και μιλάνε και λίγο, ναι.
Πώς έτσι κάνω εγώ, κάνω έτσι, για να βλέπω κάτι βλέπω μέσα στην αυτή η κοπέρα που μου έχει μιλήσει για να μα ξέμενε πολύ φορές να καταλήγω και τους άλλους, πεθαίνω. Άρα, μου κάνει εμείς ότι φυσικά, όχι από οτιδήποτε, όχι από το να πει ο άλλος. Και καθόμουν. Για έξηγηση, τι έδωσε τώρα. Κόρνερ. Φάουλ είναι έτσι παλιά. Πάνε πιο καλά παίζει να πει. Όχι, εννοώ αυτή δεν είναι καλή σαν η Βιτρέλα. Όχι ρε, τι τα φοβερή. Εμείς παίζουμε με αντιπιθέσεις. Πάλι ούτως ή άλλως δεν θα μπαίνε. Πώς μπαίνουνε οι μεγάλοι. Ο δικός μου είναι παιδάκι. Είπε να πάρει εμένα. Τι πήγανε, Σ' άλλο γήπεδο τη στείλανε. Καλή προσπάθεια. Θα μπορούσε και λίγο καλύτερη να... Λίγο στο... Καλά τώρα. Μπράβο. Ουσιαστικά καμία προσπάθεια δεν κάνανε. Μπράβο! Δεν θα πήγαινε. Ψάχνω την πάντα. Τελείως. Ας πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Πόσο χάρηκε. Ναι. Δεν το πιάσαμε και με την κάμερα, ρε παιδιά. Τι έγινε, παιδιά. Μου πήραν από την αρχή τα μέσα μου και είπαμε τώρα περιμένουμε το χαρτί θα είναι να το βγάλουμε σε μια εβδομάδα. Όταν είσαι κοντά στα πράγματα, αυτός είναι δουλεύει κοντά στο χωριό και ο Μαρίας ο αδελφός είναι στο τοπογραφικό του χωριού. Τσακ μέσα σε μια εβδομάδα και πρέπει σε μια Το θέμα ήταν να πέσουν στο γραφείο.
και με τον μας βάλω ένα γκολ να μην μπαίνει στην παράταση. Ναι, ναι, ναι. Αυτό το 9 βγήκε, ξαναμπήκε, ξανά. Δεν κάνανε από πολύ τελικά. Συμβαστήκανε. Άμα καθόταν ένας που την αιστεία δεν το βάζει. Δεν μπαίνει από πίσω. Δεν μου άρεσε αυτή η γωνία.
Αυτοί δεν έχουν μυαλό. Αυτό. Άμα ξανασταματήσω ο αγώνας φεύγει. Τι είναι η ροζ? Είναι το χρώμα αυτό. Όχι, χρώμα της μαφίας. Ροζ μάτια. Χρώμα της μαφίας. Αλλά το ροζ που διαδίδει σε άλλο πράγμα. Όχι σε μαφία. Ρώσικο χρώμα. Η Παλέρμο τι φοράει στην Ελλάδα. Δεν το ξέρει. Δεν παλεύουμε σήμερα. Δεν θα δούμε τίποτα. Άντε ρε, τελειώνετε ρε. Άιντε μπήκαν κι άλλοι μέσα. Ας το στάρει, μην πας συνέχεια με το στάρει. Άνοιξε καλά, άνοιξε καλά. Μπράβο, είσαι πελαγωγούρα. Δεν μπορεί το κομματάκι να Έχεις και την κάμερα να σε πάρει λίγο. Ωραία, δεν έχουμε το κόκκινο. Θα αφήσει το... Τόσο αγριεμένη που είναι τώρα, άμα του το βάζα τον κόλ, καήκαμε. Άντε μπράβο, η Απροχής τρελάθηκε. Μήπως το παίζει και στίγμα. Άντε τσιό, πάτωνα! Πάτωνα ρε τσιό! Δεν τους αφήνετε να συγκεντρωθούν. Πώς σου λένε. Θα λέει το παιδί του και τους τραβάει. Όλο τις γυναίκες θα χάσω το μυαλό. Όχο, πού πάει αυτή. Εσύ με κουτσιό η κόρη. Αυτός θα βγει. Ναι. Δεν σε κάνει κανένα σάλτο από την Αχ, τώρα μην χτυπήσουμε τον άλλο. Άντε ρε, βάλτε ένα γκολ. Έλα, να το, να το! Πού ρε, να το, έξω. Ακόμα ξύπνα. Έτσι να το. Πολύ εύκολα πέφτει. Ναι. Σε ψήξαν οι άνθρωποι, δεν μας ακούνε. Άντε ρε, να πάμε, δεν πάντα από εκεί μέρα. Αλλά στις 3 ώρες είναι. 3 παρά. Μέσα και τη ζέστη. Έλα! Μπορείς! Έλα κύριε! Κατάλαβα, θα τρίβω πάλι. Θα τρίβω πάλι. Στο γήπεδο ρε. Πώς θα πάει στη δουλειά αύριο δεν ξέρω. Να σκάλασα μετά. Ο τίποτα άλλο χορεύει και αύριο εδώ, πρέπει να είναι στη φόρμα. Ωραία.